Γεια σας, καλώς ορίσατε. Καλώς ορίσατε στο δεύτερο βίντεο του καναλιού μου, που θα είναι ένα ιδιαίτερο βίντεο για το Minecraft. Βασικά, ένα βιντεάκι θα είναι απλό, που θα σας δείχνω κάποια πραγματάκια. Λοιπόν, αυτό που θα σας δείχνω σήμερα είναι tutorial για το πώς μπορείτε, περιμένετε λίγο να το βάλω στο hard, το πώς μπορείτε να μετατρέψετε ένα zombie villager πάλι σε villager, σαν αυτόν. Λοιπόν, καταρχάς το κάνουμε νύχτα, time set night. Ωραία. Αν βάλουμε ένα zombie εδώ, τέλος πάντων τον κάνει zombie χωρικό. Περιμένετε, γιατί δεν τον έκανε χωρικό? Για περιμένετε. Εδώ είναι ρε. Ναι. Κακοτυχίες. Πολύ απλά μπορούμε να πάρουμε ένα σπαθί και να το σκοτώσουμε και να βάλουμε άλλον. Ναι. Τέλος πάντων μπορούμε να βάλουμε ένα ζόμπι. Έλα κάντον. Ναι, τέλος πάντων τον κάνει χωρικό ζόμπι. Το βλέπετε. Τώρα πώς μπορούμε να το μετατρέψουμε σε κανονικό χωρικό? Λοιπόν, απλά από ό,τι θυμάμαι το δίνουμε ένα golden apple. Παίρνουμε ένα splash potion of regenerator. Πατάμε δεξί κλικ. Και μετά το δίνουμε ένα golden apple. Ή παίρνουμε ένα άλλο, για περιμένετε λίγο. Potion of regenerator. Τι άλλο? Invisible, για περιμένετε. Εγώ θυμάμαι regenerator είδανε. Δεν θυμάμαι όμως και ακριβώς αν ήταν regenerator. Κακά έπρεπε να βγάζει φουσκάλες. Σπόσο κοφίλι healing αποκλείεται. Invisible δεν ήτανε. Όχι slowest, αποκλείεται. Πώς είναι weakness πρέπει να ήτανε. Για να δούμε. Sponsor of weakness. Ναι, το δίνουμε ένα potion of weakness και μετά το δίνουμε ένα golden apple. Και κάνει κάτι κραυγές που το βλέπουμε. Και περιμένετε μέχρι να γίνει ζόμπι. Ακίνητο μένει όμως. Τώρα περιμένουμε μέχρι να γίνει χωρικός. Λοιπόν, απλά τώρα λίγο παγώνω το βίντεο και επανέρχομαι μέχρι να γίνει χωρικός. Επανέρχομαι. Λοιπόν, επανήρθα. Δεν έγινε ακόμα χωρικός. Αλλά τώρα αν γίνει χωρικός και μετά, όταν γίνει χωρικός και το επαναφέρω, θα μου λέτε τώρα μπορεί να σκότωσες το ζόμπι και να έβαλες ένα κανονικό χωρικό. Και να μου λες μετά ότι έγινε. Και για να σας το αποδείξω θα περιμένουμε εδώ πέρα. Για να μην μου λέτε. Έλα, γίνε. Γιατί δεν γίνεσαι? Το έκανα σωστά, το έκανα. Δεν είναι αυτό το θέμα τώρα. Το θέμα είναι να περιμένουμε να γίνει. Παίρνει λίγο 2 λεπτά, παίρνει 3, 4. Δεν θυμάμαι. Έλα. Γίνε! Θα γίνει κάποτε. Στο μέλλον. Γίνε! Τι με κοιτάς? Γιατί με κοιτάς? Δεν κάνει να με κοιτάς. Δεν κάνει να με κοιτάς. Πραγματικά δεν κάνει να με κοιτάς. Τώρα θα τα παγώ στο βίντεο ή να περιμένουμε εδώ πέρα? Ό,τι θέλετε. Και γιατί πέταξα? Δεν έχω ιδέα. Ωραία, μέχρι να γίνει πάω να ταΐσουμε τα λογάκια. Με μήλα, με golden apple. Όταν είναι μικρά και τα δώσεις μεγαλώνουνε. Να κοιτάξτε, ας πούμε. Αυτό είναι μεγάλο ήδη. Ποιο είναι μικρό? Πείτε το μου ρε παιδιά, να το μεγαλώσω. Αν μου πείτε ποιο είναι μικρό, θα το μεγαλώσω. Νάτος.
Έγινε χωρικός από ό,τι βλέπουμε, κυρίες και κύριοι. Απλά είναι κάτω στο έδαφος τώρα. Γι' αυτό. Βλέπετε, λαγκάρι. Μην το σκοτώσεις. Να βλέπετε, έγινε χωρικός. Αυτό ήταν το tutorial για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.